Χαίρετε. Ονομάζομαι Στεργίου Χρήστος και είμαι παντρεμένος με την Όδρα την Καρατζά. Έχουμε 4 παιδάκια, όπως βλέπετε, τον Δημήτρη, τον Πέτρο, τον Εφραίμ και τη Μαργαρίτα, και είμαστε στην έδρα της εταιρείας, όπου πίσω φαίνονται οι 5 πυλώνες επιτυχίας. Η άριστη ποιότητα προϊόντων Made in Germany, το δίκαιο και διαφανές επιχειρηματικό πλάνο, η συνεργασία με διάσημες προσωπικότητες, το μοναδικό πρόγραμμα επιβράβευσης αυτοκινήτων και φυσικά η άριστη εκπαίδευση και καθοδήγηση. Επίσης φαίνονται οι 3 αξίες της εταιρείας: το πάθος, η εμπιστοσύνη και η υπευθυνότητα, που είναι αξίες τις οποίες θέλουμε να έχουν οι συνεργάτες μας. Επίσης φαίνεται και το όραμα της εταιρείας, το οποίο δεν είναι άλλο από το να κατακτήσει την πρώτη θέση παγκοσμίως μεταξύ των εταιρεών δικτυακού μάρκετινγκ. Εδώ είναι η Μαργαρίτα μας, στο κοδημητήριο που πάνε τα αγόρια μέρα μεσημέρι, γιατί είμαστε ελεύθεροι και τα πηγαίνουμε ό,τι ώρα θέλουμε εμείς, και όχι μόνο το απόγευμα ή βράδυ όπως οι άλλοι γονείς. Όπως βλέπετε, ξεκίνησα την καριέρα μου ως τραπεζικός υπάλληλος, γεμάτος όνειρα για να κάνω καριέρα. Στην αρχή ξεκίνησα στην ProBank με όρεξη για δουλειά. Πήραμε και ένα αυτοκίνητο που ήταν όνειρο ζωής για μένα, ένα Seat Leon 1800 TSI του 2007. Μετά πήγα στο ταχυδρομικό ταμιευτήριο, γιατί πάντα ψαχνόμουν για το καλύτερο. Και εδώ αντιλήφθηκα την αξιοκρατία του δημοσίου και ιδιωτικού τομέα. Γιατί μια μέρα η διευθύντριά μου λέει να της βγάλω το καθαριστικό φωτοτυπία. Και ενώ είχε τελειώσει μόνο το Λύκειο και εγώ πανεπιστήμιο, είχε τριπλάσιο εισόδημα από μένα. Και αμέσως τη ρώτησα τι πρέπει να κάνω για να γίνω διευθυντής. Και μου απαντάει: έχεις μέσον? Λέω: τι μέσον? Αφού έχω σπουδάσει οικονομικά, τραπεζικά, χρηματοοικονομικά και ήμουν άριστος πάνω σε αυτά. Και μου απαντά: αν δεν έχεις μέσον, δεν κάνεις τίποτα. Και έτσι αποφάσισα να κάνω κάτι δικό μου. Μετά από λίγο καιρό έπαθα ένα πολύ σοβαρό τροχαίο ατύχημα και, όπως βλέπετε, από θαύμα, παραμονή του Αγίου Ελευθερίου, γλίτωσα από το θάνατο. Και όχι μόνο δεν πέθανα, αλλά έγινα και τελείως καλά, με τη βοήθεια του Θεού. Λίγους μήνες αργότερα, αφού ξεκίνησα αυτή την επιχειρηματική ιδέα, συμβουλεύτηκα το θείο μου τον επιχειρηματία από τον Καναδά, τον Θεόδωρο, ο οποίος μου είπε ότι αν το προϊόν είναι καλό, θα βγάλεις πάρα πολλά χρήματα, Χρήστο. Όταν του έδειξα το επιχειρηματικό πλάνο, φυσικά. Και έτσι λοιπόν ξεκίνησα. Δοκίμασα τα προϊόντα και πρώτα δοκίμασα την Αλόη. Η εταιρεία έχει προϊόντα υγείας και μορφιάς. Η Αλόη εμένα με βοήθησε να πέσουν τα μοπετάλια μέσα σε 15 μέρες. Κάτι που αντιπικτική θεραπεία, για πολύ καιρό που την έπαιρνα, που έκανα μία ένεση την ημέρα, δεν το κατάφερε. Και άρχισα να συστήνω πελάτες και συνεργάτες. Τον πρώτο μου μήνα σύστησα μόνο έναν. Και έπρεπε η εταιρεία να μου βάλει 2 ευρώ και 44 λεπτά. Μου έκανε φοβερή εντύπωση όταν πήγα στο ATM να δω ότι αυτά τα 2,5 ευρώ, 2 και 44 για την ακρίβεια, ήταν μέσα. Και εκεί κατάλαβα ότι είναι σοβαρή εταιρεία. Οι εταιρείες δικτυακού μάρκετινγκ με τις εταιρείες τις παραδοσιακές έχουν πολλά κοινά στοιχεία, αλλά και κάποιες διαφορές. Και οι δύο έχουν κτίρια, και οι δύο έχουν προέδρους, αντιπροέδρους, ενδιάμεσους, μάνατζερ και προσωπικό. Όμως η βασική τους διαφορά είναι ότι οι εταιρείες, οι κλασικές, επενδύουν τεράστια ποσά, πολλά εκατομμύρια ευρώ, σε διαφημίσεις και διάσημους για να διαφημίσουν τα προϊόντα τους. Ενώ οι εταιρείες δικτυακού μάρκετινγκ δίνουν την ευκαιρία σε απλούς ανθρώπους, στους πελάτες τους δηλαδή, που είναι ευχαριστημένοι με τα προϊόντα, συστήνοντάς τα να κερδίζουν χρήματα. Και εδώ λοιπόν έχουμε τη δύναμη της αναπαραγωγής. Γιατί όταν κάτι μας αρέσει και είμαστε ευχαριστημένοι, ένας καλός γιατρός, ένα καλό προϊόν, το πρώτο που κάνουμε είναι να το συστήσουμε και σε άλλους ανθρώπους. Και έτσι λοιπόν, μέσω εμάς υπάρχει μια μεγάλη αλυσίδα και δημιουργούνται νέοι πελάτες. Κάνουμε λοιπόν διαφήμιση, που είναι και η καλύτερη διαφήμιση. Εδώ λοιπόν έχουμε εμπόριο χωρίς μεσάζοντες. Γιατί στο συστηματικό εμπόριο, από το εργοστάσιο, πάνε τα προϊόντα στο χοντρέμπορο, στο λιανέμπορο, διαφήμιση, στα καταστήματα, και έτσι πάνε στον τελικό καταναλωτή που είμαστε εμείς. Εδώ λοιπόν, από το εργοστάσιο, παρακάμπτουμε όλους τους μεσάζοντες και πάνε απευθείας σε εμάς. Και αν θέλουμε να πουλήσουμε και τα προϊόντα, έχουμε και ένα 40% εμπορικό κέρδος. Και έτσι έχουμε 2 τρόπους κέρδους: τις απευθείας πωλήσεις και την ανάπτυξη δικτύου, που είναι και το πιο σημαντικό, που τράβηξε και εμένα τότε. Εδώ η εταιρεία μας δίνει δωρεάν e-shop, website και διάφορα προγράμματα που διαχειριζόμαστε το τζίρο μας, την επιχείρησή μας, που μας βοηθούν στο να έχουμε περισσότερη ανάπτυξη. Και ένα παράδειγμα λοιπόν, έστω σε ένα μήνα, ότι αγοράσει κάποιος 500 ευρώ τιμή συνεργάτη προϊόντα.
Αυτά στην τιμή λιανικής κάνουν 700 ευρώ. Και έτσι έχουμε ένα όφελο 40% που είναι 200 ευρώ. Αυτό μπορεί να μην γίνει σε ένα μήνα, μπορεί να γίνει και σε 2 ώρες. Όπως συνέβη σε εμάς, όταν ήρθε ο σπόνσοράς μου στο σπίτι και με βοήθησε να κάνουμε ένα τζίρο από τον οποίο κέρδισα 300 ευρώ. Υπάρχει και μια κλίμακα μπόνους όμως, από 3 έως 21%, που η εταιρεία επιβραβεύει την παραγωγικότητα και μας δίνει μια επιπλέον έκπτωση μπόνους ανάλογα με το τζίρο που είμαστε έτοιμοι να δημιουργηθεί. Αυτές είναι οι τιμές συνεργάτη προ-ΦΠΑ, μιλάμε για καθαρό τζίρο, και πάνω από το 21% υπάρχουν οι τίτλοι του αρχηγού ομάδας και αρχηγού οργάνωσης, που εκεί αρχίζει και έρχεται μια οικονομική ανεξαρτησία. Οπότε, εκτός από τα 200 ευρώ που είναι το κέρδος από τις πωλήσεις, με τα 500 ευρώ αγορές είμαστε στο 9%, οπότε έχουμε μια έκπτωση 45 ευρώ και ένα συνολικό κέρδος 245 ευρώ. Εδώ λοιπόν είμαστε στην ευχάριστη θέση να σας παρουσιάσουμε κάτι το οποίο δεν υπάρχει σε καμία εταιρεία δικτυακού marketing, το εγγυημένο εισόδημα, σαν μισθό δηλαδή, που μπορεί να φτάσει μέχρι τα 15.000 ευρώ ετησίως, εκτός από τον πόνους του αυτοκινήτου που μπορεί να έχει κάποιος. Και πάμε να δούμε τι είναι αυτό. Το πρώτο επίπεδο είναι το επίπεδο των 250 ευρώ που κατακτάται όταν κάποιος βγει junior manager. Το επόμενο επίπεδο είναι των 500 ευρώ που είναι στο επίπεδο του manager. Το τρίτο επίπεδο είναι στα 1.000 ευρώ που είναι στο επίπεδο του junior team leader και υπάρχει και ένα ακόμα στα 1.250 ευρώ στο επίπεδο του team leader. Και πάμε να δούμε πώς γίνονται όλα αυτά. Ξεκινώντας λοιπόν με τη βοήθεια του ανθρώπου που συνεργάζεστε, αρχίζετε να κάνετε συνεργάτες. Κάποιοι από αυτούς ξεκινούν και κάνουν και αυτοί οι συνεργάτες, όπως βλέπετε. Εσείς συνεχίζετε να συστήνετε συνεργάτες που είναι όλοι πελάτες χοντρικής και έτσι λοιπόν δημιουργείται μια ομάδα 20 ανθρώπων που η μέση παραγγελία στην Ελλάδα είναι 100 ευρώ το μήνα ανά συνεργάτη. Οπότε, αν έχουμε μια ομάδα 20 ανθρώπων, επί 100 ευρώ μας κάνει 2.000 ευρώ συνολικό τζίρο. Και έτσι είμαστε junior manager και έχουμε ένα εγγυημένο εισόδημα 250 ευρώ. Στο επίπεδο αυτό, η εταιρεία δίνει και ένα Volkswagen Polo. Ένα πολύ όμορφο αυτοκίνητο, το οποίο εμένα μου άρεσε πάρα πολύ τότε. Γιατί ήταν δώρο από την εταιρεία, η καθαρή αξία του αυτοκίνητου. Εδώ είναι το δικό μας Polo, το οποίο ήρθε τον Απρίλιο του 2010. Εδώ είμαστε 2 χρόνια μετά βέβαια, στα γενέθλιά μου, με τη γυναίκα μου, την Όλγα. Εδώ είναι κάποιοι συνεργάτες μας, όπως ο Χρήστος ο Δημόπουλος και η Διονυσία Ραβοπούλου και η Έλενα Ενέστορα με τα δικά τους Volkswagen Polo. Συνεχίζοντας λοιπόν να κάνουμε αυτό που είχαμε κάνει εμείς, που το βλέπετε εδώ πέρα πάλι, το δείχνουμε και σε έναν ακόμα να το κάνει. Γιατί εδώ η δύναμη της αντιγραφής είναι αυτή που μας πληρώνει. Και το δείχνουμε και στους συνεργάτες μας αυτό που κάναμε. Και όπως βλέπετε, ένας ακόμα συνεργάτης το έκανε και δημιούργησε την ίδια δικιά του ομάδα με τη δική μας, παρόμοια δηλαδή. Οπότε εδώ έχουμε 40 άτομα ομάδα, επί 100 ευρώ μέση παραγγελία, όπως είπαμε ότι είναι στην Ελλάδα, έχουμε ένα συνολικό τζίρο 4.000 ευρώ. Έτσι είμαστε manager και έχουμε ένα εγγυημένο εισόδημα 500 ευρώ εδώ πέρα. Πολύ πιο καλά από πριν. Και αν δείξουμε σε 3 ανθρώπους να βγουν junior manager και να κερδίζουν 250 ευρώ και να πάρουν τα δικά τους πόλο, η εταιρεία μας ονομάζει Junior Team Leader και έτσι έχουμε εγγυημένο εισόδημα 1.000 ευρώ. Εδώ σοβαρεύουν πάρα πολύ τα πράγματα, διότι εδώ πέρα το εισόδημα αρχίζει να είναι πάρα πολύ σοβαρό, ειδικά όταν συνδυάζεται και με μια παράλληλη δραστηριότητα. Εδώ είναι μια απόδειξη δικιά μας, στα 1.304,70 ευρώ και 70 λεπτά, που ήταν η πρώτη φορά που υπερεύει το εισόδημα της τράπεζας. Τότε έπαιρνα 1.284. Και μου έκανε φοβερή εντύπωση με μια δραστηριότητα που πίναμε καφέ σε καφετέριες. Τότε δεν είχαμε ούτε γραφείο, ούτε αυτό που κάνουμε τώρα με τα social media, που βγάζαμε πιο πολλά χρήματα από την τράπεζα. Εδώ η εταιρεία δίνει και ένα Mercedes, ένα αυτοκίνητο ασφαλείας, που σε καμία εταιρεία δεν δίνεται Mercedes από τα 1.000 ευρώ. Συνήθως δίνεται από 2.500 ευρώ και πάνω μισθό ένα τέτοιο αυτοκίνητο. Εδώ είναι το δικό μας πρώτο Mercedes, στο οποίο χαρήκαμε πάρα πολύ. Τότε είχαμε 3 μωρά παιδιά και λίγο πριν γεννήσει το 4ο η γυναίκα μου. Ο Πέτρος ο Βραχάς, ο οποίος μας σύστησε αυτή τη δραστηριότητα, τον ευγνωμονώ και θα τον ευγνωμονώ μια ζωή, ο Θεός να τον έχει καλά, γιατί αν δεν ήταν αυτός, δεν θα ήμασταν εμείς εδώ να σας λέμε τώρα γι' αυτό, ούτε να έχουμε την ελευθερία μας. Εδώ είναι ο θείος μου με τη γυναίκα μου στη βάφτιση της κόρης μας, από τον Καναδά. Το δεύτερο Mercedes που πήραμε και τώρα δικαιούμαστε και το τρίτο Mercedes σε λίγες μέρες θα έρθει.
Ένα πολύ όμορφο αυτοκίνητο. Εδώ είναι ένα Skoda Kodiaq 2 λίτρο, το οποίο δεν θα είχαμε τη δυνατότητα να το αγοράσουμε. Και το αγοράσαμε γιατί δεν χωράμε στο Mercedes 6 άτομα. Αυτό είναι 7θέσιο. Και η προοπτική εδώ είναι, χτίζοντας 3 junior manager, να αρχίσουμε να δείχνουμε και σε άλλους να βγάζουν 1.000 ευρώ το μήνα. Δηλαδή να δημιουργήσουμε και έναν ακόμα junior team leader. Εδώ είστε orga leader. Εδώ ξεκινούν τα πραγματικά καλά, διότι στο επίπεδο αυτό για 3 συνεχόμενους μήνες επιβεβαιώνετε το επίπεδο αυτό. Έχετε ένα εισόδημα 20 έως 40.000 ευρώ το χρόνο, ένα ταξίδι orga leader και μια καλύτερη Mercedes όπως βλέπετε. Το επίπεδο αυτό ήρθε για εμάς τον 31 Οκτωβρίου του 2016 και χαρήκαμε πάρα πολύ γι' αυτό και ευχόμαστε να το επιβεβαιώσουν όλο και περισσότεροι άνθρωποι. Και μετά από λίγο καιρό έγινε με μια συνεργάτητά μας. Και αυτό, όπως βλέπετε, ένα ενδεικτικό μπόνους στο επίπεδο αυτό που είχαμε, 2.372 τον Ιούλιο του 2016. Τότε αρχίσαμε πάρα πολύ σοβαρά να σκεφτόμαστε να ασχοληθούμε μόνο με αυτό και άρχισα να σκέφτομαι και την αποχώρηση από την τράπεζα, το οποίο έγινε 31 Πρώτου του 2019 και δοξάζω τον Θεό που έγινε αυτό, διότι αυτή τη στιγμή υπάρχει μεγάλη κρίση στο επάγγελμα. Εδώ είναι η κόρη μου με την κόρη ενός συνεργάτη, στο εργοστάσιο της εταιρείας, στο εργοστάσιο παραγωγής αλόης, και όπως βλέπετε, μία δείχνει στην άλλη γεμάτη ενθουσιασμό, γιατί είναι ένα από τα πιο υπερσύγχρονα εργοστάσια παραγωγής αλόης στον κόσμο και το μοναδικό αυτή τη στιγμή με πιστοποίηση Φρεζένιους. Εδώ είμαστε με τον κύριο Μπελαρντή, ο οποίος είναι από τους πιο αναπτυσσόμενους προέδρους παγκοσμίως. Στη Φραγκφούρτη, επίσης, πριν από 2 χρόνια, στο ετήσιο γκαλά της εταιρείας. Και τα social media μπήκαν δυναμικά στη ζωή μας. Εμείς ξεκινήσαμε να κάνουμε αυτή τη δραστηριότητα πάρα πολύ σοβαρά με τα social media και βλέπουμε μια τρομακτική ανάπτυξη σε σχέση με την κλασική δουλειά που κάναμε, γιατί εδώ δεν έχει περιορισμό. Μπορεί κάποιος να γνωρίσει απεριόριστα όσο κόσμο θέλει. Είναι εκατομμύρια χρήστες στην Ευρώπη στα social media και εδώ είμαστε με μια συνεργάτητά μας από την Τρίπολη, η πρώτη συνεργάτητα που έγινε μέσω των social media. Όπως βλέπετε, είναι μια ομαδική δραστηριότητα εδώ, που ο καθένας βάζει το δικό του κομμάτι. Και είναι προτιμότερο να παίρνουμε το 1% της προσπάθειας 100 ατόμων παρά το 100% της προσπάθειας του ενός. Σας ευχαριστούμε πολύ που είδατε το βίντεό μας. Για ό,τι χρειαστείτε, επικοινωνήστε με το άτομο που σας έστειλε το βίντεο ή με εμένα. Το τηλέφωνο μου είναι 693 82 88 564 ή στείλτε email παρακάτω. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Γεια σας.